τι κάνετε πως είστε? Σήμερα θα παίξουμε Roblox και με μια φίλη μου αυτή τη φορά. Γεια σας! Και τώρα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι που μου είπε η φίλη μου. Το Joy. Με βλέπετε. Παιδιά, συνεχίζουμε τώρα. Όπως βλέπετε μπήκα στο παιχνίδι. Θα με δεις στο σκέιτ. Έχεις τα κόκκινα, wow. Κάτσε, εδώ είμαι. Πού είσαι? Εδώ θα μπεις, στο χειρότερο, στο πρώτο. Εδώ είναι το καλύτερο. Και εδώ μπαίνεις εσύ. Εγώ πάω και στο δεύτερο, παιδιά, τώρα. Μόλις ξεκίνησα να πάω στο δεύτερο. Κάνεις και καλή. Γιατί δεν μου κάνει? Τώρα μου κάνει. Παιδιά, speed the wheel. Για να δούμε τι θα πετύχουμε. Χίλιους τέτοιους. Και εκεί πέρα. Εγώ έχω 114.978 κάπα. Ναι. Είναι χιλιάδες εσύ. Τύπους έχει πάρα πολλά. Γιατί ήρθες? Εσύ. Να. Κάνω σάλια. Παιδιά, συνεχίζουμε. Το ένα είναι common και τα άλλα είναι epic. Ωραία, πάμε και στο δεύτερο. 2, 1, go! Χωρίς να πατάω τίποτα, κερδίζω. Yes. Πάμε και στο δεύτερο. Στο τρίτο βασικά, παιδιά, sorry. Έχω να πω κάτι. Ενώ έχεις τα κόκκινα σκέιτ, έχεις χίλια κάτι. να ξεπεράσεις. Σε ξεπεράζω, ξέρεις δύο. Έλα, κάτσε. Μπαίνω. Έλα. Γρήγορα. Γρήγορα, είπα. Βασικά δεν μπορώ να σε ξεπεράσω, εσύ είσαι εκατομμύρια. Ναι, γιατί έχω το μία από τέτοιο. Και θα το ξεπεράσω και θα πάω, όχι στα μη, στα άλλο γράμμα. Δεν ξέρω ποιο είναι. Το B. Θα πάω στο B. Περιμένουμε. Κάτσε, φέρε λίγο να δω κάτι. Δεν θα πάω στο B τόσο γρήγορα. Είσαι ακόμα 1 εκατομμύριο. 1 εκατομμύριο μη. Για το μη. Ναι, το μη είναι στο 1 εκατομμύριο. Α. Μύριο. Είμαι στο 1 εκατομμύριο και εσύ πώς είσαι? Στο 1000. Στο 3000. Ξέρεις, έχει πάρα πολύ ακόμα δρόμο για το 1 δισεκατομμύριο. Δηλαδή για το Δέλτα. Για το B. Για το B. Μα είναι δισεκατομμύριο. Τι πειράζει, δεν είναι. Και το μη είναι. Ναι, το V. Δεύτερο. Παιδιά, συνεχίζουμε, όπως βλέπετε. Είμαι στα 2.000. Πήγα 6.000 όπως βλέπετε. Εγώ δεν είμαι χιλιάδες, είμαι το μη. Τώρα πώς το πες? Μη εκατομμύρια. Να, είμαι 2 εκατομμύρια. 100. Μπερδεύομαι γιατί Τα πηγαίνει VIP. γρήγορα. Εγώ πάω, είναι λίγο πάω. Σταμάτα, το λες. Παιδιά, συνεχίζουμε. Δηλαδή δεν ήξερα γιατί θέλει να πάμε 10.000. Παιδιά, συνεχίζουμε. Ασχολίαστε αυτό. Τίποτα άστο. Τέλος πάντων, βαριόμαστε. Μπορείς να πατήσεις, αυτό είναι η αλήθεια, και να το κάνεις μόνος σου, χωρίς να πατήσεις. Εδώ γιατί δεν το κάνεις? Το ξέχασα. Παιδιά, σιγά μην δώσω τα λεφτά μου σε αυτό το παιχνίδι. Ωραία, εγώ αυτό που θέλω να κάνω είναι να πω για έναν αγώνα.
απλά θέλω να πάω 1 εκατομμύριο και ξέρω εγώ να τους περνάω. Παιδιά, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Εγώ το Κάντε και ελπίζω. ένα like και μια εγγραφή. Άλλο. Πάμε. Παιδιά, όπως βλέπετε φτάνω τα 10.000. Ναι, αλλά αποκλείεται να με φτάσει. Δεν με νοιάζει bro. Είναι μεγάλη. Άλλα σκίτ γιατί δεν μπορώ να πάρω. Θα πάρεις, άμα κερδίσεις, δηλαδή άμα πας στους αγώνες, έχεις κάνει ποτέ αγώνα? Όχι. Κάνε αγώνα και μπορεί να πάρεις. Δηλαδή, άμα πάρεις αγώνα και βγεις τέταρτος, άμα βγεις και βγαίνεις τρίτος, άμα βγεις τέταρτος θα πάρεις τα άλλα σκέιτ. Και εγώ τα πήρα αυτό όταν βγήκα πρώτη. Όταν για μια φορά... Πού είναι αγώνες ρε παιδιά? Κάτσε να σου δείξω. Κοίτα, εδώ που είναι αυτά, βγαίνω. Εδώ που είναι αυτά, πήγαινε κι εσύ. Πήγαινε εδώ. Εδώ είσαι, κοίτα. Εδώ προχωράς. Δεν κοιτάς καθόλου. Και εδώ είναι. Πες μέσα και θα γυρνάς. 3, 2, 1, go! Πρέπει να πατάς αυτό. Πάτα το. Πατάω. Τρέχα πιο γρήγορα. Νομίζω θα πάρεις άδεια κι άλλα σκέιτ. Θα τρέξω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Δεν βλέπεις πως δεν υπάρχει αυτό πια. Ναι. Νομίζω θα πάρεις κι άλλα σκέιτ. Επειδή κέρδισες αυτόν. Για να δούμε θα πάρεις ή πρέπει να κερδίσεις την διεκδίκηση. Πήρα. Τα άσπρα. Τα ίδια με σένα πήρα σοβαρά. Όχι. Εσένα και χρυσά. Ναι. Είναι τα για αριστερά τα πιο όμορφα του κόσμου. Ένας έχει μείνει εδώ άγαλμα. Το βλέπεις. Άγαλμα έτσι. Μάτα. Λοιπόν παιδιά συνεχίζουμε. Έχω μην λέτε σε κάποια άλλα παιχνίδια είναι 8 εκατομμύρια ξέρω εγώ και την πατάω εύκολα την από εδώ. Ωραία παιδιά, πάμε να παίξουμε κι άλλον έναν αγώνα. Ωραία, πάω κι εγώ. Περίμενε. Τα παιδάκια δεν είναι δικό μας αυτό. Σπαμάρετε. Αλλά πρέπει να κερδίσεις. Μπράβο, θα πάρεις άλλα. Μπράβο, τρίχα. Θα πάρεις κι άλλα σκέιτ, να σου πω, γιατί δεν κερδίζεις εγώ. Πήγες πολύ. Τώρα πρέπει να κερδίσεις το σκύλο και μετά αυτόν. Όχι αυτόν. Όπως εγώ τον ξεπερνάω αυτόν, που σε μια μέρα το έκανα αυτό. Ήμουνα εδώ στο κάναμε, ήμουνα σε αυτά εδώ και Πήρα τα εδώ. κίτρινα σκέιτ. Μπράβο. Σπινάρο. Και μετά παίρνεις καφέ όπως είχες πρώτα, απλώς είναι τα άλλα καφέ. Και μετά όταν παίρνεις τα καφέ, μετά παίρνεις αυτά που έχω κι εγώ. Μετά από τα καφέ.
Ωραία, ανέβηκα. Πάω 100.000 σχεδόν. Και πάμε και στα 70.000. Περιμένω. Δεν κάτσε έτσι. Παιδιά, τώρα πάμε κι άλλον αγώνα. Παιδιά, εσείς έχετε παίξει αυτό το παιχνίδι. Αν το έχετε παίξει, γράψτε το όμως στα σχόλια. Και κάντε like και εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι. Έλα ρε φίλε, για λίγο δεν ξεπερνάω το σκύλο. Για λίγο δεν ξεπερνάω το σκύλο. Δεν είναι ένα θέμα που είχα κι εγώ σε αυτόν, αλλά μετά που έγινε πραγματικότητα το θέμα μου. Θα ακουστεί λίγο περίεργο αυτό. Που έγινε πραγματικότητα το θέμα. Περίεργο. Πήγε να πέσει το κινητό. Όταν φτάσεις τέτοιο 3 εκατομμύρια ανοίγεις ένα δώρο. Παιδιά, όπως βλέπετε τώρα παίρνουμε χιλιάδες τέτοια. Εγώ παίρνω 1000, δεν μπορώ να δω καν. Βασικά 333 παίρνω. Εγώ παίρνω 1000 κάτι, 1908. 98. Ωραία, εγώ παίρνω τόσα, δεν με βλέπετε εμένα. Ναι. Αλλά τα φυσικά βλέπετε. Δεν... Ναι, αυτό. Απλά της εξήγησα κάτι. Βλέπετε μόνο στο παιχνίδι του editor. Είναι η αλήθεια, η μεγάλη αλήθεια. Πώς ανοίξεις αυτό. Έβγαζε 3 εκατομμύρια! Κόμμα! Το χειρότερο που μπορεί να... Μην πληρώσεις, μπορείς να παίρνεις δωρεάν. Εγώ πριν πάνε σε αυτό και πήρα ακόμα. Live. Για να δούμε τι θα πετύχει. Πάλι! Καλά Για το εντάξει. τελευταίο, πάμε για το τελευταίο. Κόμμα! Το ίδιο συνέχεια. 3 φορές συνεχόμενες. Παιδιά, θα το έχω και μόνο του να πάει αυτόματο και θα πατάω Κάνε και έναν κλικ. αγώνα, γιατί νομίζω τώρα θα τον κερδίσει. 30 θα... Τι έγινε? Ωραία, 300 πήγα. Νομίζω τώρα ότι όντως θα κερδίσεις το σκύλο. Ναι, νομίζω ναι, θα κερδίσω. Κάνε αγώνα. Κάτσε πάω. Λιόπ. Καλά τέλος πάντων. Θα κερδίσω το σκύλο. Ναι, το κέρδισα! Το κέρδισα! Ναι ρε φίλε! Θα πάρεις καινούργια σκέιτ. Και τώρα θα κερδίσω και το λαγό. Μόνο να φτάσεις πιο πολλά τέτοια και Ναι. μάλλον θα κερδίσεις. Πήρες τα καφέ. Τα καφέ είναι ένα πιο βήμα από τα καλύτερα. Σωστά. Ναι, όπως είσαι και αυτός. Αυτά τα έχει πρώτα ο Νούπ και μετά τα έχει... Δηλαδή κοίτα, άμα πας... Πού να πας, πού είναι? Εδώ. Αυτός ο Νούπ έχει αυτά. Μετά έχει αυτό που κέρδισες εσύ αυτό. Μετά πήρες αυτό. Και τώρα έχεις αυτά. Ναι. Δεν μπορεί να... Σε αυτό το παιχνίδι δεν έχεις καταλάβει πως δεν μπορούμε να πηδήξουμε. Ναι. Τη μόνη φορά που πηδάμε είναι εδώ, κοίτα. Θα δεις. Πηδάμε για να πέσουμε απλώς. Go, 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 go. Αμπίρε, λόταγκο, λόταγκο. Εδώ. Εγώ θα σε βοηθήσω. Έτοιμο. Πού είναι το κινητό? Τρώμε. Έτοιμο. Λοιπόν, παιδιά, sorry που δεν μιλάω.
Sorry, μιλάμε για τα δικά μας. Sorry. Πάμε και στην 350. Θέλω να πω κάτι, είναι η πρώτη μου φορά. Ναι, γιατί δεν έχει κανάλι. Είναι η πρώτη μου φορά που βγάζω βίντεο. Και επειδή είναι φίλος μου, κάνω το βίντεο μου. Κάνω ένα από τα βίντεο του. Ναι. Τώρα το βγάζουμε. Τέλος πάντων, πάω τώρα στους διαδρόμους προχώρα. Πήγε καλές από το διάδρομο, τον έβρισα. Ξέρεις γιατί δεν σε βλέπω στους διαδρόμους. Δεν κάνω τώρα σε βλέπω, εσύ σε βλέπω. Ναι, που κάνεις το καφέ. Λες, κάνεις το καφέ. Τώρα νομίζω... Βλέπω έναν με κόκκινο τέτοιο. Α, δεν ξέρω. Έλα, νομίζω θα κερδίσει... αν πω 500.000, νομίζω κέρδισα το λαγούδι, παιδιά. Εδώ είσαι εσύ, εδώ. Κάνεις το καφέ. Ναι. Λοιπόν, τώρα παιδιά θα νικήσουμε το λαγούδι γιατί έχουμε πάει 500.000. Έλα. Θα το κερδίσω! Θα το κερδίσω! Το κέρδισα! Όχι! Όχι για λίγο. Όχι για λίγο! Κάνε ξανά αγώνα. Κάνε ξανά αγώνα. Κάνε ξανά αγώνα. Κάνε ξανά αγώνα. Πρέπει να κάνεις συνέχεια αγώνες για να βάλεις αυτοπεποίθηση. Τώρα θα το κερδίσω! Τρέχα! Τρέχα! Πρέπει λίγο ακόμα να το περάσω, ρε φίλε. Κάνε κι άλλα τέτοια για να το περάσει. Λίγο, φίλε. Έλα, ρε φίλε. Λίγο ήθελε. Κλικ. Θα πάω 500.050 και θα το περάσω. 500.000. Και τώρα, έλα, πίνει, καλό μου. Είναι 500.060. Βράξει. Εκεί νομίζω τον κέρδισα. 60, ωραία. 60. Τώρα ήρθε η ώρα να ριχτήσω το λαγούδι. Έλα, πρέπει να τον νικήσεις. 3, 2, 1, go! Έλα, ρε φίλε. Πήγαινε πιο γρήγορα τώρα πάλι ο λαγούδις. Πρέπει να πάω... Πρέπει να πάρεις, να πας μήπως 600.000 600.000 και 100, 900. Όσο περιμένω εδώ. 600.000 θέλει. 600.000 και τον πέρασα, ρε φίλε. Τον έχω τώρα. Ο λαγούδι θα το σκοτώσω τώρα. Έλα, εδώ φτάσεις καλέ τα 600.000. 650 θα πάω. Δεν πειράζει. Έλα. Γεια, θα φτάσουμε σήμερα στο σημείο. Παιδιά, Εδώ φτάσεις, καλέ. πρέπει να κλείσω αυτό το βίντεο. Γεια σας.